πλατεία Κουμουντούρου. Δεν γίνεται ρε παιδί μου. Ντεπών, το έχω ξαναπεί, ντεπών. Φέρτε μου ασπιρίνες, κοκοράκια, αλγόν, καλμόλ, για ελέφαντα, το κεφάλι μου ρε. Δεν αντέχω ρε. Το κεφάλι μου ρε. Ελέφαντα, το κεφάλι μου ρε. Δεν αντέχω ρε. Το κεφάλι μου ρε. Και βγάλ' την παλιωμαλάκα. Εμένα βρε μαλάκα. Είσαι ένας μαλάκα. Λοιπόν, είσαι ένας μαλάκα. Άντε ρε παλιοφαφούτη. Να πά να γαμηθείς, παλιωμαλάκα. Και να πά να γαμηθείς, του ρε φαφούτη. Βλάκα. Τώρα κατάλαβα τι μαλάκας είσαι. Ρε βλάκα. Ρε βλάκα. Ηλίθιε. Βγάλ' το ρε μαλάκα. Βγάλε ρε μαλάκα. Εγώ μπορεί να σε συμπαθώ και πιο πολύ από ότι σε συμπαθώ. Στα παπάρια μα τους πάρουνε αυτούς. Στα παπάρια μα τους πάρουνε αυτούς. Γιατί γαμίσα από γόνο μου. Σαντέα. Γιατί γαμίσα από γόνο μου. Κάτσε και εγώ ξέρω εδώ. Δεν μπορείς ρε φίλε τώρα. Είσαι ένας σουρωμένος. Είσαι ένας σουρωμένος. Αγγελική, είναι μαγιά. Δεν καταλαβαίνω. Αυτά τα δύο κομμωδίνα θέλω που πουλάτε. Αυτό κι αυτό. Αυτό κι αυτό. Όχι, τα κομμωδίνα βρε. Στον πάτο σου. Στον πάτο σου. Για καλά. Εσύ έπαιζε Ολλανδία. Εσύ έπαιζε Ολλανδία. Εγώ έπαιζα. Το πουλί σου. Το πουλί σου. Έπαιζα τα πόδια μου. Όχι ρε παιδί. Γελάκια ακούω, γελάκια. Άσε ρε Γιώργο να μου. Γελάκια ακούω. Φυλακή θα μας πάνε όλους. Ετών. Εγώ 60. Να σου πω το κλασικό και να παρεξηγηθείς. Κάνω χιούμορ Ναι. Παππού, τον μπέμεις που και που. Παππού, τον μπέμεις που και που. Sometimes. Ω, sometimes. Ωραίο το sometimes. Άκου sometimes. Ωραίο το sometimes. Έτσι. Γιατί ρε Γιώργο δεν φτιάχνεις τα δόντια σου εδώ και τόσο καιρό. Άμα φτιάξω τα δόντια μου, Ναι. θα συνταγκώνω. Έχω ένα καλό δοντίατρο στην Νέα Υόρκη, αν θέλεις πάντως. Θα συνταγκώνω στην πλάτη, δεν σου συμβαίνει. Λες. Άλλο. Είσαι ξεδοντιάρης εσύ. Για καλά φίλε. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα φίλε. Σωστά τα λες, αλλά... Άντε για να μίσου. Άντε για να μίσου. Όχι, πριν πάω στην άλλη γραμμή. Αλλά με έκανε πήρε τηλέφωνο για να μου πει θα πάω να πηδηχτώ. Μου λέει άντε πηδήσου. Και εσύ βλέπεις. Τι θα πεις μέσα σου για αυτό που μου πήρε. Θα του πεις μπράβο ή θα πεις καλώς το μαλάκα.